Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το αγαπημένο μου παιχνίδι Hill Climb 2 και τώρα θα παίξω έναν αγώνα που πρέπει να νικήσω αυτόν για να πάω Platinum 1, για να πάρω μια ωραία μηχανή, και θα παίξω 2 γύρους και πολύ απλά θα δείτε πως παίζω. Πάμε. Όπα, μπράβο Φέδων, ωραίος ο Φέδων. Μπράβο Φέδων, ωραίος ο Φέδων. Έτσι θα τη σκόνη. Όπα, σε λίγο τρώω εγώ τη δικιά του. Θα τη σκόνη μου μπρο. Άντε γεια! Πήγα πλατινούμενα. Θα πάω βασικά πλατινούμενα μόλις νικήσω και τα 4 games που έχει. Τώρα πάμε. Let's go! Τώρα δείτε πόσο πίσω είναι. Τον έχω ξεπεράσει. Το καημένο το παιδί ούτε ένα παιχνίδι δεν έχει νικήσει. Sorry bro, τι να κάνουμε, έτσι είναι κανόνες του παιχνιδιού. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε. Είναι ο τρίτος γύρος και έχουμε κι άλλον ένα. Άμα χάσω τον τελευταίο δεν πειράζει, τουλάχιστον θα πάω πλατινούμενα. Πάμε λίγο. Άμα πάω πλατινούμενο σε αυτό το βίντεο, δεν ξέρω τι να πω. Απλά θα ξεκλειδώσω μια μηχανή που ήθελα. Και μετά αυτό το παιχνίδι το παίζει και τον κόσμο, το Hill Climb 2. Και γενικά είναι το αγαπημένο μας παιχνίδι με τον μπαμπά μου, αυτό. Nice. Πάμε τέταρτος γύρος. Καλά, το παιδάκι δεν έχει πάρει ούτε μία νίκη, το παιδάκι ρε φίλε. Δηλαδή απλά όλο ο δεύτερος βγαίνει και εγώ πρώτος. Γιατί έχουμε το ίδιο αμάξι, απλώς σε άλλο χρώμα και εγώ το έχω πιο γρήγορα από το δικό του. Το έχω αναβαθμίσει. Από ό,τι φαίνεται θα κερδίσω. Όλος ακόμα πίσω είναι. Και άντε για πήγα πλατινούμ.